για το vlog 2 που έχουν διαφορά τους ανάμεσα γύρω στα 2 λεπτά. Πρόσεχε. A car. Θέλω να πάμε απέναντι. Τα αγγλικά μου είναι τέλεια, μιλά. Ωραίο αμάξι. Και τώρα δεν θα μου βγάζει πια η αδερφή μου, ενώ περπατάμε. A car in... Δεν χρειάζεται να δείχνεις το αυτοκίνητο. Και εκεί πέρα υπάρχουν κάτι πέτρες, που εκεί μέσα είναι κάτι πλοία, που δεν ξέρω τι γυρεύουν. Λιμάνι λέγεται. Άμα βλέπετε κάτι μαύρο να κουνιέται προς τα πίσω, είναι η θήκη του κινητού μου. Χοτέλ, αυτό ποιο είναι? Α, Κυθύρια. Ανυπομονώ να πάμε στην πισίνα. Εγώ έχω κάνει 9 μπάνια. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια πόσα μπάνια έχετε κάνει εσείς στη θάλασσα και πόσα στην πισίνα. Και ένα στην πισίνα, αλλά σήμερα για δεύτερο. Και θα συνεχίσουμε, αλλά να ξέρετε τώρα πάμε στο μαγαζί, θα το σταματήσω και θα δείξω μόνο το τέτοιο, αυτό που θα πιω ή το παγωτό. Εξαρτάται. Θάλασσα. Ρε τώρα να βρούμε το μαγαζί. Δεν λένε το μαγαζί. Δεν λεγότανε Μαρία. Πώς θα το... Γλάρος. Αυτό που βλέπετε να πετάει είναι ένας γλάρος. Σταμάτησε στα σκαλιά. Το είδατε να πετάει? Όχι, έφυγε ο γλάρος. Νάτος, τον βλέπετε? Πετάει. Έρχομαι. Αδερφή μου, αλλά σε αυτή δεν θα δείξουμε πρόσωπο. Απλά είναι έτσι. Τώρα κάτσε να περάσω. Φσιτ. Πέρασα. Νομίζω αυτό είναι. Αυτό είναι. Και φτάσαμε. Να όντως να κάτσουμε από εδώ. Εσείς τι λέτε? Είστε στο μαγαζί. Πάμε να χαιρετήσουμε όμως πρώτα. Πάμε, τώρα να σας σταματήσω το βίντεο. Και τώρα συνεχίζουμε που δεν ξέρουμε τι θα πάρουμε. Ναι. Πορτοβέλο. Μπέλο. Αμπέλο. Και τα αγγλικά μου είναι τέλεια. Ας κάτσουμε εδώ. Μα πρέπει να κάτσουμε στην ίδια θέση για να μην σε δείχνω. Είναι τέλεια. Θα βουτούσετε ποτέ εκεί μέσα, να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Και τώρα μέχρι να έρθει αντίο. Αυτό είναι το μενού, θα σας το αφήσω λίγο να το δείτε. Πάμε στην επόμενη σελίδα. Α, και φαγητά. Επόμενη σελίδα. Κάτσε να δείξουμε και αυτήν. Εντάξει, επόμενη σελίδα. Ό,τι δεν προλάβετε, να μου πείτε να σας πω. Δεν την έδειξε την προηγούμενη. Αυτό ήταν το μενού. Άμα πάτε ποτέ στα Κύθρα και θέλετε να έρθετε. Πορτομπέλο, έτσι λέγεται το μαγαζί. Εμείς το λέμε Μαρία, αλλά κανονικά είναι Πορτομπέλο.